Παοκάρα. Όχι πάκο. Πόσο γκολ βάλαμε στον Ολυμπιακό? Πάκο. Πόσο γκολ βάλαμε στον Ολυμπιακό? Πάκο. 4. Όχι πάκο. Πάκο, πόσα γκολ βάλαμε στον Ολυμπιακό, σε ποιον δεν ξέρω τώρα. Τι? Πάκα. Τι ομάδα είσαι? Πάκα, πάκα. Τι ομάδα είσαι ρε? Οφ, αυτά τα μάγουλα, ξέρεις τι θα τα κάνω. Αγκαλιά, αγκαλιά, σ' αγαπάω τόσο πολύ, αλλά ναι μόνο. Θέλεις να μου τα κάνεις όλα χάλια. Δημήτρη. Όχι. Μη το αγγίξεις αυτό, τι ομάδα είσαι? Μπάκο. Παόκ, μπράβο. Μη αυτό είναι πάρα πολύ βρώμικο γιατί το χρησιμοποίησα. Ένα άλλο. Όταν βλέπουμε Άλλο το Πάοκ, τι θέλεις? τρώμε, Δημήτρη? Σου δώσω αυτό εδώ που είναι καθαρό. Δημήτρη. Σχεδόν. Μυρίζει ωραία πάντως. Όταν βλέπουμε τον Πάοκ, τι τρώμε? Τι τρώμε? Τι έφαγες εχθές? Όταν βλέπουμε τον Πάοκ, τι τρώμε, ρε? Τι τρως βρε όταν βλέπεις τον ΠΑΟΚ? Πίτσα. Είναι. Όχι ρε. Όχι πίτα. Πίτσα. Όχι, δεν τρως πίτσα. Πίτσα τρώει. Τι τρως? Πίτα. Πίτα. Αχ, μη με γίνεις φίλαθλος, σε παρακαλώ. Όχι πίτα. Όχι πίτσα. Όχι, πίτσα, ό,τι Φίλαθλος της θέλεις. πίτσας θα γίνουμε. Φίλαθλος της πίτσας γίνε. Πίτα. Δεν θα τα αντέξω να είναι σαν για αυτούς εδώ πέρα που... Όχι, εντάξει, δεν το λέω. Ό,τι θέλει κάνει ο καθένας, άντε. Έχει διαφορά. Φίλα. Κρίμα είναι να κατηγορούμε τον κόσμο τώρα θα γίνει ο για τις παδός. προτιμήσεις του. Θα γίνει φίλαθλος. Δύο. Γιατί τι διαφορά έχει ο παδός από το φίλαθλο? Φίλαθλος είναι φίλος του αθλήματος. Ναι. Είναι πολιτισμένος άνθρωπος. Ο παδός είναι φανατισμένος. Εδώ δεν. Α, άρα φίλαθλος να γίνεις αγάπη Είναι μου. υγιές πράγμα, γι' αυτό είναι αθλήματα, για να βλέπουν οι άνθρωποι να ψυχαγωγούνται. Τι είπες? Τι έπαθε? Μετράω εγώ, έλα. Τι έπαθες? Έλα. Έπιασες το χέρι σου? Όχι ρε. Έπαιζε και αυτό και... Έπαιζες κρυφτό και δεν σε έψαξε κανένας? Ωραία, τώρα πάω να μετρήσω εγώ. Μετράω τώρα. 1. Έχω κλείσει τα μάτια μου. 2. 3. Όχι μαμάκα. Θα μετρήσεις εσύ? Ένα. Ωραία, εντάξει. Ο μπαμπάς μετράει. Φυλάω. Ωραία, κρύψου. Κρύψου μέσα στην τουλάπα. Δύο. Μέσα στην τουλάπα, πες. 3. Πρόσεχε τα χέρια σου όμως. 5. Σιγά. Πού και βγαίνω? Εντάξει, φτάνει, Δημήτρη, φτάνει. Πού είναι αυτός? Κάπου ακούω τα γέλια του. Πού είναι το ποντίκι? Πού είναι ο Δημήτρης? Ακούω φωνές. Δεν ξέρω, πού είναι το παιδί? Ακούω φωνές. Α! Είναι κανείς εδώ? Όχι. Φωνάζει Αφού ακούω φωνή και κουνιέται η πόρτα. Κάτι ακούω κι εγώ, μπαμπά, είναι η αλήθεια. Μήπως τον είδες? Τι διευκείς εδώ κάτω? Δεν τρέπηκες. Πρόσεχε το δαράκι στα γεράκια σου, μπορώ μετά στην πόρτα. Με χτυπήσεις. Είπαμε σιγά κλείνουμε την πόρτα. Να φιλήσω. Φίλε. Μην κρύβεις στο ίδιο μέρος, θα σε βρω. Πρέπει να αλλάζουμε μέρη, Δημήτρη. Πρόσεχε τα γεράκια σου. Τίποτα, ανεπίδεκτος μαθήσεως. Πάλι μες στην τουλάπα πήγε. 1, 2, 3, 4. Δεν υπάρχει. Τα παιδιά είναι τόσο αθώα πλάσματα. Και κρύβεται τώρα πάλι στο ίδιο μέρος και περιμένει με την ίδια αγωνία, ανυπομονησία να ψάξεις και να το βρεις. Τώρα θα τον βρω. Δεν υπάρχει. Είναι... Γουρνάκι εδώ μέσα. Από κάτω. Ποιος είναι, λέει. Ο Λύκος είμαι, εσύ ποιος είσαι? Το γουρουνάκι. Ναι. Εσύ είσαι γουρουνάκι. Θέλεις να γίνουμε φίλοι? Τι ντακ. Θέλει να το κυνηγήσεις, να τον φας.
Πού είσαι τελικά, γουρνάκι? Δεν μπορώ να σε Σε βρω. ευχαριστώ. Καλά κούκλος άντρας σου. Δες αγάπη μου τι είπανε για σένα. Άστο το, τυφλίνε. Εκεί κρύφτηκε μέσα. Γουρνάκι. Ανοίξτε μου παρακαλώ. Όχι. Άνοιξέ μου γουρουνάκι. Όχι. Όχι, Είμαι ο Λύκος, άνοιξέ μου. θα ρίξουμε το σπίτι Θα σου. φυσήξω και το σπίτι θα σου ρίξω. Φύσα. Γουρνάκι, σε βρήκα. Εδώ ήσουν. Πες για να φύγει, πες φύγε Λύκε πες. Ξέρεις Άστο να βρε να το κλείσει. Ξέρεις τι είναι. Άστο να σιγά σιγά κοντρολάρισέ το. Το έβγαλε, τελείως. Άστο να μου ρε. Θα πέσει πάνω του ρε. Άμα τον διώξεις τώρα θα τσιρίξει. Διακριτικά, λίγο μετά. Άστο να. Δεν είναι για να παίζουμε κρυφή. Πάρτονα μετά έξω. Κρεμαστεί. Πάμε να παίξουμε μπάλα, έλα. Όχι. Ποιος θα παίξει μπάλα? Φίλε. Ποιος έβαλε με στην λάβα? Φίλα. Λέει να ξαναφιλήσεις. Φίλα λέει. Φίλα. Μπαμπά φίλα. Φίλα. Πάνε αλλού να κρυφτείς τώρα. Ξέρω που είσαι εδώ. Θα φιλήσω εδώ. Ένα. Πάνε αλλού. Πάνε στο δωμάτιο. Δημήτρη. 2, 3. Γρήγορα. Ψυχούλα μου λέει. Το και βγαίνω. Κάπου εδώ είναι, δεν με γελάει η μύτη μου. Μήπως είναι στο μπάνιο? Δεν υπάρχει. Τα παιδιά έχουν πολύ πλάκα. Λοιπόν. Κλαίω. Με αυτά που λέτε εδώ πέρα μέσα. Δεν θέλω να απαντήσω. Τι δεν θες να απαντήσεις τόση ώρα, σε ρωτάει. Άντε θα απαντήσω. Λοιπόν, φοράω για χιλιοστή φορά το έτσι Estée Lauder, αυτό εδώ το make-up. Δεν είναι πολύ καλυπτικό, να ξέρεις. Είναι απλά πάρα πολύ ωραίο για κάθε μέρα. Βγάζει ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα το συγκεκριμένο make-up. Και το σετάρω πάρα πολύ ωραία με όλα τα υπόλοιπα προϊόντα που βάζω πάνω. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν φοράω μόνο make-up, έτσι όπως με βλέπεις. Φοράω contour, φοράω, πώς λέγεται, αλλά πες το, concealer. Οπότε αυτό το αποτέλεσμα δεν είναι μόνο από το make-up που βλέπεις αυτή τη στιγμή. Αυτά. Λοιπόν, δωράκι White House πότε θα έχουμε? Μπορούμε να κάνουμε την επόμενη εβδομάδα, να μοιράσουμε δώρα εδώ πέρα. Κάντε ένα follow παρακαλώ και εγώ άμα με κάνετε και έτσι δω απήχηση, την επόμενη εβδομάδα θα σας κάνω διαγωνισμό, θα σας δώσω και δώρα. Και τώρα που είμαστε πάρα πολύ εδώ πέρα μέσα, μπείτε τώρα στο Instagram μου, Effie Good ακριβώς όπως το γράφω εδώ. Κληρώνω iPhone 15, μισό λεπτό να σας το φέρω να το δείτε, να διαφημιστούμε και λίγο. Λοιπόν, αύριο θα λήξω τον διαγωνισμό ή μεθαύριο νομίζω, λίγη, ναι. iPhone 15 σε μπλε χρώμα, όλο καινούριο. Το κληρώνω στο Instagram μου και κάνεις μόνο 2 follow, τίποτα άλλο για να πάρεις μέρος. Follow εμένα και Body Revival Massage. Έχω ανεβάσει και story, έχω και αντίστοιχο post διαγωνισμού στο προφίλ μου. Οπότε μπείτε να πάρετε μέρος, γιατί παιδιά δείτε, κινητάρα, ολοκένουργιο είναι, έτσι. Τώρα δεν το πειράζω γιατί είναι και λίγο βαμμένα τα χέρια μου. Οπότε λένε ότι καίνε τα χέρια σου με αυτό το κινητό. Δεν ξέρω.
Εγώ το παρήγγειλα μια φορά, περιμένω να μου έρθει. Άμα θεωρείτε ότι σας καίει τα χέρια, μην πάρετε μέρος. Τι να σας πω. Λοιπόν, όποιος θέλει μπαίνει στο προφίλ μου Εφιγκούντα και έχω διαγωνισμό με iPhone. Και εννοείται ότι για τις φίλες μου έρχονται και διαγωνισμοί πολύ ωραίοι με τσάντες, ωραίες τσάντες, μάρκα, έτσι, ωραίες τσαντούλες. Οπότε σας περιμένω εκεί στην παρέα μας στο Instagram. Έχω ακριβώς ιδιόνομα εδώ. Και επίσης και εδώ κάνουμε κατά καιρούς αρκετούς διαγωνισμούς. Κάνουμε και έχω σκοπό να κάνω και εδώ τσάντα διαγωνισμό. Νομίζω ότι είμαι έτοιμη σχεδόν. Βάζω λίγο πούδρες. Ο διαγωνισμός δεν ισχύει για Κύπρο, όχι δυστυχώς. Μόνο εντός Ελλάδας. Κυρία Ρότσα, αλλά επειδή μπορεί να γνωρίζεις, αίμα στις 7 εβδομάδες είναι αποκόλληση. Παιδιά, δεν θα ρωτάτε τέτοια πράγματα. Ούτε μένα, ούτε κάποιον άκυρο. Θα πάτε στο γιατρό σας και αυτό θα ρωτήσετε. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Ναι, μιμή μου. Μου έφερες το γουρουνάκι. Πού είναι το γουρουνάκι, μαμά η Έφη, που το ονόμασες και το φώναζες μαμά Έφη, το γουρουνάκι σου? Πού είναι? Να το, αυτό πώς το ονόμασες το γουρουνάκι? Μαμάκα. Μαμάκα? Το φώναζε μαμά Έφη το γουρουνάκι του. Το μωρό. Έχω κι εγώ το γουρούνι εδώ πέρα πάνω. Όπα, έπεσε. Α, θα πάρουμε τη μαμά Έφη, να την αφήσουμε εδώ πέρα.